Ακρόπολη, το ανεπίσημο δείπνο που παραθέτει ο Νίκος Δένδια στο Μεβλού Τζαβούσογλου, είναι ο Λάμπρος Δεμερτζής εκεί. Φτάνουν αυτή τη στιγμή, Λάμπρο, από ό,τι βλέπω, έτσι. Ακριβώς, ήρθε αυτή τη στιγμή ο κύριος Μεβλού Τζαβούσογλου. Πριν από 5 λεπτά έφτασε και ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Δένδιας. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, με την μεγάλη πομπή του, φτάνει στο χώρο που θα γίνει το δείπνο, όπως είπες και εσύ, στην Ακρόπολη. Να σου πω, Σπύρο, ότι θα προσπαθήσουν οι δύο επικεφαλείς της διπλωματίας, ελληνικής και τουρκικής, στο δείπνο αυτό να διαμορφώσουν όσο είναι δυνατόν ένα καλύτερο κλίμα για τις αυριανές συνομιλίες. Μετά τις 4 προκλητικές αναρτήσεις Τσαβούσογλου περί δήθεν τουρκικής μειονότητας που προκάλεσαν την άμεση απάντηση του Υπουργείου Εξωτερικών. Να σου πω ότι το δείπνο από ό,τι μάθαμε, τώρα βγαίνει ο Υπουργός Εξωτερικών, βλέπετε και εσείς, αν μπορούμε να μεταφέρουμε την εικόνα, αυτή τη στιγμή στην είσοδο του εστιατορίου που θα γίνει το ανεπίσημο δείπνο με τον Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Νίκο Δένδια, ανεβαίνει πάνω. Πρέπει να σου πω ότι έχει αποκλειστεί λίγο η περιοχή και εμείς είμαστε αρκετά μακριά. Ο χώρος δεν έχει κλείσει όλο το εστιατόριο, μόνο εκεί που θα γίνει το δείπνο των δύο υπουργών. Τώρα, αύριο το πρωί να σου πω και το πρόγραμμα, γιατί σήμερα μπορεί να είναι ίσως λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα, θα το δούμε αυτό. Το πρωί λοιπόν στις 10.30 ο Πρωθυπουργός, παρουσία του Υπουργού Εξωτερικών, θα δεχθεί τον Μεβλού Τσαβούσογλου στο Μέγαρο Μαξίμου, ο οποίος λέγεται ότι κομίζει και μήνυμα εκ μέρους του Τούρκου Προέδρου του Ταγί Περντογάν. Στη συνέχεια, στις 11, στο Υπουργείο Εξωτερικών θα γίνει πρώτα συνάντηση Δένδια Τσαβούσογλου μαζί με τους συνεργάτες τους, τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Θεμιστοκλή Δεμήρη από πλευράς της χώρας μας και του Υφυπουργού Σεντάτ Ονάλ από πλευράς της Τουρκίας. Θα ακολουθήσουν διευρυμένες συνομιλίες και γύρω στις 1 και 4 θα γίνουν οι δηλώσεις των Υπουργών στον τύπο. Το βέβαιο είναι ότι αν ο κύριος Τσαβούσογλου επιδιώξει να πάρει ρεβάνς, θα λέγαμε, για την ήττα που υπέστη από τον Νίκο Δένδια στην Άγκυρα, θα πάρει και αυτή τη φορά τις κατάλληλες απαντήσεις. Και πρέπει να πούμε ότι σήμερα, Κυριακή, με παρουσία του Μεβλού Τσαβούσογλου στη χώρα μας, είχαμε και 51 παραβιάσεις του FIR, του Εθνικού μας Εναέριου Χώρου, όπου απαντήθηκαν με εισάριθμες αναχαιτήσεις από τα πολεμικά μας αεροσκάφη. Σπύρο. Είναι ξεκάθαρο ότι η ελληνική πλευρά είναι έτοιμη για οποιαδήποτε πρόκληση. Φάνηκε αυτό και σήμερα. Θα φανεί σίγουρα και αύριο. Σε ευχαριστώ, Λάμπρο.